καλά? Πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Είμαι μέσα το σπιτάκι μου που έφτιαξε μέσα το COVID, δεν πιστεύω είμαι μέσα. Έκανε το Just the Two of Us, ο κόσμος άρεσε πολύ. Νωρίς φύγατε από το Just. Δεν είναι στο χέρι μου αυτό. Είναι κρίμα, γιατί όλοι είπατε καλύτερα και το Σπύρο μας, αλλά εγώ που είμαι πιο πολύ με το αγγλικά και όχι νησιώτικο, έκανε το πάντα μέσα, ό,τι μπορώ. Αναρωτιέμαι πώς είναι για σας, με τόσες γνώσεις, να ακούτε κριτική από πρώην μαθήτριες όπως η Δέσποινα Βανδύ. Δεν είπε τίποτα για μένα, δεν μπορεί να πει κάτι για μένα. Τι σας λέει ο κόσμος στο δρόμο, σας στέλνει στην τηλεόραση, σας λέει για το Fame Story που ήσασταν παλιά? Είσαι πολύ καλή. Είσαι απίστευτη. Τόσο χρόνια, 20 χρόνια που πέρασα και ακόμα ο κόσμος να θυμάται. Ήμουν μέσα κάθε μέρα, κάθε σπίτι. Το σενάριο να σας δούμε στο Fame Story που ετοιμάζεται, πώς το ακούτε, σας έχει γίνει κάποια πρόταση? Όχι ακόμα. Άκουσα γύρω-γύρω από το media και όλα αυτά. Πιθανότητας, είναι εγώ, είναι Σοφία Πόσου. Είναι μικρούτσικο. Θα δούμε όταν θα έρθει την ώρα. Αν μπορεί να κάνει Fame Story χωρίς Julie, δεν ξέρω. Αν θέλει, είναι χαρά μου, αλήθεια. Αν κάνεις χωρίς εμένα και δεν κάνει εμένα τουλάχιστον ένα επίπεδο σαν professor, δεν ξέρω τι θέλει. Δεν έχω ιδέα γιατί κανέναν μίλησε μαζί μου ακόμα. Εσείς θα είχατε το θάρρος να του πείτε ότι Νίκο, θα ήθελα και εγώ να είμαι στο Fame Story? Όχι. Δεν είναι η ώρα που πρέπει εγώ να πω «Χάι, εγώ είμαι εδώ, να θυμάσαι». Όχι. Αν θέλει, πάντα είμαι ανοιχτή. Here I am, signed, sealed, delivered, I'm yours. Magic, one love, one word, one thought. Από τα παιδιά του Fame Story, για ποιον νιώθετε μεγαλύτερη περηφάνεια? Κοίτα, ο Νίνος είναι Νίνος. Νίνο έχει κάτι. Έχει αυτό το star quality. Μέχρι η Άσπα ήταν καταπληκτική. Μόνο η Άσπα δεν ήξερε πώς πρέπει να μιλάς. Είναι κρίμα, γιατί είναι πάρα πολύ καλή. Κωνσταντίνος Αργυρός, το περιμένατε ότι θα κάνει αυτή την καριέρα? Δεν είναι αν περιμένω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που έκανα τόσο στόχο. Τόσο στόχο και έγινε. Και μπράβο του. Τα μπουζούκια σας τέριαζαν, σας άρεσε που τραγουδούσατε στα μπουζούκια? Κάποια μπουζούκια ναι, όχι σκυλάδικο, αλλά εγώ πάντα μ' άρεσε και άρχισα στην Αμερική, όχι μπουζούκια ακριβώς. Σε ερωτεύτηκε ποτέ από κάτω έτσι θαυμαστής? Θυμάμαι όταν ήρθε στην Αράιδα, ήταν ένας παντρεμένος, ποτέ γνώρισα αυτόν και κάθε βράδυ έστειλα γκαρδένιες, αλλά πολλά, κάθε βράδυ για 3 μήνες και λέει με πείμα. Θα φύγω από ζωή που έχω τώρα, εσύ και εγώ, θα πάμε το θάλασσα, θα φτιάχνουμε το ζωή μας. Και δεν είχε κινητά τότε, ήταν όλα γραμμένα. Και εγώ έγραψα πίσω, ποιος είσαι, αν είσαι εγώ ποτέ πήγα με κάποιον που είναι παντρεμένος, δεν θέλω, ευχαριστώ πολύ. Ναι. Και έτσι μάθατε ότι είναι παντρεμένος, σας το είπε? Σας είπε. Θα φύγει από τα παιδιά, από όλοι. Εγώ είπα, are you crazy?